Η νοοτροπία της αστυνομίας σήμερα είναι πολύ διαφορετική. Η αστυνομία είναι δίπλα στον πολίτη. Η ελληνική αστυνομία θα πρέπει να γίνει πιο δυναμική και να την αγκαλιάσουμε. Αυτό το περιστατικό, όποια και αν είναι η έκβαση της έρευνας, είναι μεμονωμένο. Πόσο λυπάμαι, εικόνες και φωνές στο κεφάλι μου γυρνάνε. Δεν μ' αφήνουν να ησυχάσω, με ρωτάνε ποιος είναι αυτός που κανονίζει για μένα. Ποιες φωνές με εκπροσωπούν αφού όλες είναι ψέμα. Λόγια στα λόγια και υποσχέσεις δίχως τέλος. Πράξεις και αλήθειες που κολλήσανε στο έλος. Στο βούρκο που φτιάξες για τη γενιά σου το ονόμασες πολιτισμό. Φίλοι ησυχοί πολίτες γύρω μου ένα σωρό. Λυπάμαι για αυτούς, λυπάμαι για μένα. Για όλη τη γενιά μου ακολουθούν υπνοτισμένα. Πάντα πιστά, πάντα σκυμμένο το κεφάλι. Όμως ρόδα είναι, θα γυρίσει κι απ' την άλλη. Τους βλέπεις τώρα όλους, ξεχύνονται στους δρόμους. Δεν υπολογίζουν όμως και αφήνουν πίσω φόβους. Καταστρέφουν ό,τι βρουν αφού δεν βρήκανε αγάπη. Πως ζητάς να χτίσουν κάτι αφού τους γύρισες στην πλάτη. Ρωτάς ποιοι είναι αυτοί αφού τους γέννησες εσύ. Σκάνδαλα, υποσχέσεις, βία και καταστολή. Χθες ο Κάλτεζας, σήμερα ο Αλέξης, αύριο εγώ κι εσύ. Μπάτσι δολοφόνοι. Γιατί ρωτάς ποιοι είναι αυτοί αφού τους γέννησες εσύ. Σκάνδαλα, υποσχέσεις, βία και καταστολή. Χθες ο Κάλτεζας, σήμερα ο Αλέξης, αύριο εγώ κι εσύ. Μπάτσι δολοφόνοι, άχρηστη πολιτική. Η κυβέρνηση αντιμετωπίζει τα γεγονότα με την υπευθυνότητα, την ψυχραιμία και την αποφασιστικότητα που απαιτούν οι περιστάσεις. Υπό τις κρατούσες συνθήκες νομίζω ότι είχαμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Η δική μου άποψη ήταν και είναι ότι ερχόμαστε και φεύγουμε θέλημα Θεού. Ως πότε θα σωπαίνεις, ως πότε θα χωλένεις. Ως πότε θα πιστεύεις ότι θέλουν να πιστεύεις. Σ' αρέσει να ζεις και να δουλεύεις σαν σκυλί. Τα μάτια σου να κλείνεις, χάθηκε μια ζωή. Τη γνώμη σου να τη διαμορφώνει ένα κουτί. Ύστερα να καφιέσαι Έλληνας περήφανος ντροπή. Μη σ' ακούσω ξανά να κλαίγεσαι ή να μυρολογείς. Άξιος της μοίρας σου, έτσι θες να ζεις. Τυφλός, πιστός, κουφός και κάθε μέρα πιο χαζός. Για μένα είσαι συνένοχος, εν τέλει θλιβερός. Αυτή τη σάπια κοινωνία κρατάνε τα ενία. Ένα μάτσο αεριτζίδες, τσιφλικάδες δεν τους είδες. Δικηγόροι και γιατροί, πάτερς έξι μοναχοί. Αφεντάδες που κοιτάνε μοναχά την αρπαχτή. Ρωτώ κι εγώ που είναι η δικαιοσύνη και η παιδεία. Και κλείνοντας, γαμιέται η αστυνομία. Ρωτάς ποιοι είναι αυτοί αφού τους γέννησες εσύ. Σκάνδαλα, υποσχέσεις, βία και καταστολή. Χθες ο Κάλτεζας, σήμερα ο Αλέξης, αύριο εγώ κι εσύ. Μπάτσι δολοφόνοι. Γιατί ρωτάς ποιοι είναι αυτοί αφού τους γέννησες εσύ. Σκάνδαλα, υποσχέσεις, βία και καταστολή. Χθες ο Κάλτεζας, σήμερα ο Αλέξης, αύριο εγώ κι εσύ. Μπάτσι δολοφόνοι, άχρηστη πολιτική. Η ζωή είναι το υπέρτατο αγαθό και η απώλειά της αναντικατάστατη. Έχω αμφιβολίες για την ηγεσία. Να κρυθεί ενδεχομένως ακόμα και ο στρατός να υπάρχει. Πρώτος στόχος πάντα της αστυνομίας, ας μην το ξεχνάμε αυτό, είναι ο άνθρωπος. Είναι ο άνθρωπος. Από εκεί και πέρα, το αν έπρεπε ή όχι να πυροβολήσει ο αστυνομικός, το αν τελικώς έπρεπε να χαθεί αυτό το παιδί, θα το κρίνει η δικαιοσύνη.